μη σκύψεις. Ωραία, παίξε. Μη σκύβεις, Άγγελε. Μη σκύβεις. Δίνεις τα πόδια σου. Έτσι, μπράβο. Ωραία. Πάρε 2 low μέσα. Μέσα σου. Πάρε. Άραξε γωνία δεξιά, δεξιά. Έτσι, Άγγελε. Μπράβο, αγόρι μου. Ωραία. Άγγελε, Άγγελε. Μπροστά τα βήματα. Μπράβο, Αγγελάκο. Πολύ ωραία. Ωραία. Κάσκα. Άλλαξε γωνία, μη σκύβεις, παίξε ό,τι θέλεις, έτσι, αυτό. Μπράβο, αγόρι, πολύ ωραία. Μπράβο, Αγγελάκο, έτσι, αυτό, παίξε το παιχνιδάκι σου, χαλαρός. Μπράβο, αγόρι μου, πιταλός σου, Άγγελε. Έλα, πες τώρα, μην χαρίζουμε σημεία. Μπλόκαρε, Άγγελε. 2-3 πίσω low, παίξε 2, έτσι και σώμα. Μπράβο, άλλαξε γωνία. Μικρέ, μπλόκαρε. Δεύτερο low. Έτσι. Παίξε ποδαράκι τώρα, ξεκέλασε και έτσι, μπράβο. Άλλαξε γωνία, πάνω σου θα έρθει. Άλλαξε, έτσι, πες τώρα όμως. Πολύ ωραία. Μη σκύβεις, Αγγελάκο. Φύγε δεξιά, πάμε, παίξε. Μπράβο, μόλι. Πολύ ωραία. Όπα. Δεν είπε, εντάξει, τίποτα, πάμε, εντάξει. Έτσι, μπράβο, πολύ ωραία. Έλα, μεγάλο σερί εδώ πέρα τώρα, μεγάλο σερί πάνε κάτω. Έχει έξω παρακαλώ, δεύτερος γύρος. Για τον Λίκα είναι να ετοιμάζονται για τον επόμενο. Κουκούτης Νόντας, Χιούστας Γιώργος. Δεύτερος γύρος. Πολύ ωραία, πάμε, μέσα τα πούμε. Εντάξει, Άγγελε, το πώς βγαίνει δεξιά. Το λόγο κάνει ό,τι θες. Εντάξει, πήγε δεξιά, έλα δεξιά. Όταν το βάζεις και κάνει μεγάλα σημεία. Εντάξει, πάμε και εδώ στο... Πάλι τσέτο. Έλα, πάμε εμείς τώρα με πρώτο πόδι κάσο 2, έτσι, μπράβο. Ανέβα, μικρέ, ανέβα, έτσι, μπράβο. Ωραία, 2-3 πίσω low, Άγγελε. Μπράβο, αγόρι μου, πολύ ωραία. Ωραία. Αγγελάκο, μη σκύβεις, ας τον έρθει πάνω σου, μη σκύβεις. Άγγελα, ας τον έρθει πάνω σου και παίξει. Έτσι. Μπράβο. Φίλε δεξιά, φίλε από εκεί. Δεξιά, μπράβο. Μεγάλο σέρι τώρα εκεί, πάρει μια ταχύτητα, Άγγελε. Παίξε ρε, πάρει μια ταχύτητα καλή εκεί. Έτσι, έλα, μπράβο, πίεσε. Φύγε από εκεί. Δεξιά βήματα, Άγγελε, μπράβο. Ας τον έρθει πάνω σας. Αγγελάκο, ας τον έρθει πάνω σου, λέω, και παίξει. Ωραία. Άσο πάνω 2 κάτω, Άγγελε. Μη σκύβεις. Έτσι, μπράβο. Πολύ ωραία. Μπράβο, Άγγελε. Πολύ ωραία. Μπράβο. Πάμε. Έτσι. Ο κύριος Ασαρίδης και ο κύριος Πύργος, παρακαλώ, στο ring 1. Μπράβο. Πάμε, Άγγελε. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Στοπ. Μπράβο, Άγγελε.